Φίλες και φίλοι, γεια σας, καλώς ήλθατε στο κανάλι μας. Σήμερα θα παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για να φτιάξουμε αυτά εδώ τα υπέροχα νηστίσιμα μιλοπιτάκια με σπιτικό χειροποίητο φύλλο, το οποίο έχουμε ανοίξει χωρίς πλάστη. Το ανοίξαμε με τα χέρια. Είναι το γνωστό φύλλο αέρος ή φύλλο λαδιού. Πάμε λοιπόν να παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για την εκτέλεση της δαγής μας. Για τη γέμιση θα χρειαστούμε 4-5 μήλα. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε τα κόκκινα, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και 1-2 ξινόμηλα, τα πράσινα δηλαδή, ανάλογα, ό,τι θέλετε. Θα τα πλύνουμε και θα τα καθαρίσουμε. Και θα τρίψουμε τα μήλα μας στο χοντρό τρίφτη. Εγώ θα κάνω τη διαδικασία απευθείας μέσα σε ένα αντικολλητικό τηγάνι, το οποίο θα χρησιμοποιήσω για την Παρασκευή της γέμισης. Βλέπετε, όπως εδώ. Και θα συνεχίσουμε φυσικά με τα υπόλοιπα μήλα. Τα μήλα μας είναι έτοιμα. Θα προσθέσουμε λίγη ζάχαρη. Αυτό εξαρτάται από το πόσο γλυκά είναι τα μήλα που έχετε επιλέξει και πόσο γλυκιά θέλετε την μιλόπιτα, τα μιλοπιτάκια σας. Εγώ θα έλεγα ότι περίπου 3 κουταλιές της σούπας ζάχαρη είναι μια καλή ποσότητα. Και τώρα τα αρωματικά μας. Θα βάλουμε κανέλα, 1 κουταλάκι του γλυκού κοφτό, γαρίφαλο τριμμένο, 1/4 κουταλάκι του γλυκού και μισό κουταλάκι του γλυκού μοσχοκάριδο. Προαιρετικό υλικό, περίπου στα 80 γραμμάρια σταφίδες, μαύρες και ξανθές. Μπορείτε όμως να παραλείψετε τις σταφίδες αν δεν σας αρέσουν. Και καλό είναι να προσθέσετε και περίπου στα 100 γραμμάρια ψιλοκομμένο καρύδι. Εγώ δεν θα το προσθέσω γιατί έχουμε άτομα με αλλεργία στο καρύδι στην οικογένεια. Οπότε δυστυχώς δεν θα το προσθέσω. Εσείς όμως μπορείτε να το προσθέσετε. Το καρύδι πηγαίνει πάρα πολύ με το μήλο. Και θα βάλουμε στην εστία ανακατεύοντας μέχρι να σωθούν λίγο τα υγρά από το μήλο. Το τηγάνι έχει αρχίσει ήδη να ζεσταίνεται και περιττό να σας πω ότι όλη η κουζίνα έχει κατακλειστεί από αρώματα, από το μήλο, την κανέλα, το γαρίφαλο, το μοσχοκάριδο. Θα αφήσουμε λοιπόν πάνω στην εστία για λίγα λεπτά ανακατεύοντας μέχρι να σωθούν λίγο τα υγρά, να φύγει δηλαδή αρκετή υγρασία, την οποία δεν τη θέλουμε σε καμία πίτα. Εναλλακτικά μπορείτε να αποφύγετε αυτό το στάδιο, να χρησιμοποιήσετε δηλαδή τη γέμιση ακριβώς όπως είναι, χωρίς να την περάσετε πρώτα από θερμική επεξεργασία, προσθέτοντας απλά 2 με 3 κουταλιές ανάλογα της σούπας τριμμένη φρυγανιά, η οποία θα απορροφήσει την περιττή υγρασία. Στο σημείο αυτό θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε που υποστηρίζετε το κανάλι με την εγγραφή σας, πατώντας το καμπανάκι για να λαμβάνετε τις ειδοποιήσεις, πατώντας like, πατώντας hype, κοινοποιώντας το σύνδεσμο του βίντεο στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και βέβαια με τα σχόλια που μας γράφετε, με τις ερωτήσεις, τις απορίες και τις εντυπώσεις σας, όπου ακόμα και ένα απλό emoji, μια φατσούλα, βοηθά πάρα πολύ στην προώθηση του καναλιού από τον αλγόριθμο του YouTube. Εγώ λοιπόν θα συνεχίσω για να μην σας καθυστερώ και θα σας δείξω το τελικό αποτέλεσμα. Μετά από περίπου 5 λεπτά η υγρασία έχει σωθεί, οπότε θα σβήσουμε την εστία και θα αφήσουμε το τηγάνι πάνω στην εστία μέχρι να εξατμιστεί και το υπόλοιπο
της υγρασίας. Να σας πω επίσης ότι είναι πολύ καλύτερο να χρησιμοποιήσετε καστανή ή μαύρη ζάχαρη αντί για τη λευκή. Δίνει πολύ καλύτερη υφή και γεύση. Και επίσης να σας πω ότι μπορείτε να προσθέσετε καμπουρδισμένο σουσάμι στη γέμιση. Επίσης το πηγαίνει πολύ. Και πάμε να ετοιμάσουμε τη ζύμη για το φύλλο, για την οποία θα χρειαστούμε 250 γραμμάρια νερό, 1,5 κουταλιά της σούπας ξύδι, περίπου στα 15 γραμμάρια, 80 γραμμάρια λάδι. Αν νηστεύετε από ελαιόλαδο θα χρησιμοποιήσετε ηλιέλαιο. Αν δεν νηστεύετε από ελαιόλαδο θα χρησιμοποιήσετε ελαιόλαδο. Ένα κοφτό κουταλάκι του γλυκού αλάτι και 500 γραμμάρια αλεύρι. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Όμως για το καλύτερο γευστικό αποτέλεσμα και για να σας ανοίξουν και τα φύλλα πιο εύκολα, εμείς θα προτείνουμε 150 γραμμάρια σταρένιο αλεύρι για ζυμωτό ψωμί και 350 γραμμάρια αλεύρι για τσουρέκι, αλεύρι για μπριός. Η συνταγή είναι απόλυτα ακριβής, οπότε βάλαμε εξ αρχής όλο το αλεύρι και θα ανακατέψουμε μέχρι να ομογενοποιηθεί το μείγμα, όπου στη συνέχεια θα ζυμώσουμε με σκοπό να σχηματίσουμε μια ωραία, λία, εύπλαστη και ομογενή ζύμη που δεν κολλάει στα χέρια. Καλό είναι το ζύμωμα να διαρκέσει για 10 με 15 τουλάχιστον λεπτά. Να ξέρετε ότι όσο περισσότερο ζυμώσετε, τόσο πιο εύκολα θα ανοίξει το φύλλο. Με την ευκαιρία θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε που υποστηρίζετε το κανάλι με την εγγραφή σας, πατώντας το καμπανάκι για να λαμβάνετε τις ειδοποιήσεις, πατώντας like, πατώντας hype, κοινοποιώντας το σύνδεσμο του βίντεο στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και βέβαια με τα σχόλια που μας γράφετε, με τις ερωτήσεις, τις εντυπώσεις και τις απορίες σας, όπου ακόμα και ένα απλό emoji, μια φατσούλα όπως λέω εγώ, βοηθά πάρα πολύ στο να προωθήσει ο αλγόριθμος του YouTube το περιεχόμενο του καναλιού μας. Για να μην σας κρατάω, θα ζυμώσω για 10-15 λεπτά και θα τα πούμε σε λίγο. Και μετά από 15 με 20 λεπτά ζυμώματος έχουμε αυτή εδώ την υπέροχη λία ζύμη. Πρώτα απ' όλα θα πάρουμε ένα ευρύχωρο σκεύος, εγώ έχω χρησιμοποιήσει ένα ταψί από ό,τι βλέπετε, και θα βάλουμε μέσα ηλιέλαιο ή ελαιόλαδο, ανάλογα αν νηστεύετε από το ελαιόλαδο, ή μείγμα και των δύο, και θα χωρίσουμε τη ζύμη σε 8 κομμάτια. Μπορείτε να τα ζυγίσετε για να γίνουν ομοιόμορφα, αλλά δεν χρειάζεται. Κάποια θα βγουν λίγο πιο μεγάλα, κάποια λίγο πιο μικρά. Θα βάλουμε τα μπαλάκια μας μέσα στο ταψί με το λάδι και θα συνεχίσουμε την ίδια διαδικασία με τα υπόλοιπα. Στο δικό μου ταψί τελικά θα δείτε 16 μπαλάκια και όχι 8, γιατί κάνω την διπλάσια δόση. Εσείς όμως, αν ακολουθήσετε τις οδηγίες που έχω δώσει για τα συγκεκριμένα γραμμάρια της συνταγής, θα βγάλετε 8 μπαλάκια. Εδώ είμαστε έτοιμοι. Θα τα χωρίσω λίγο για να μην μου κολλήσουνε. Θα προσθέσω λίγο λάδι από πάνω. Το λάδι αυτό δεν θα πάει χαμένο, είναι το λάδι που θα χρησιμοποιήσετε ενδιάμεσα στα φύλλα
όταν θα φτιάξετε τις πιτούλες σας. Λοιπόν, αυτό εδώ που βλέπετε θα τα γυρίσω και από την άλλη πλευρά. Τα έχω λίγο πατήσει ώστε μεγαλύτερη επιφάνεια της ζύμης να είναι σε επαφή με το λάδι. Ξαναλέω ότι αν νηστεύετε από ελαιόλαδο θα χρησιμοποιήσετε ηλιέλαιο, μπορείτε ακόμα και ένα μείγμα από νηστίσιμη μαργαρίνη και ηλιέλαιο. Στην περίπτωση αυτή τη μαργαρίνη απλά θα την λιώσετε πάρα πολύ καλά και θα την ανακατέψετε αμέσως με ηλιέλαιο για να μην παγώσει. Λοιπόν, αυτό εδώ όπως το βλέπετε θα καλύψουμε με διάφανη μεμβράνη για να μην μας ξεραθούν. Και για να μην παιδευτείτε στο άνοιγμα του φύλλου θα μου τα αφήσετε για τουλάχιστον 1 ώρα. Παρεπιπτόντως να γνωρίζετε ότι μπορείτε να τα αφήσετε ακόμα και για ένα 24ωρο, αρκεί να τοποθετήσετε το σκεύος στο ψυγείο. Θα μου τα αφήσετε λοιπόν για τουλάχιστον 1 ώρα, ιδανικά 1 με 2 ώρες, όπου στο μεσοδιάστημα θα γυρίσετε τα μπαλάκια από την άλλη πλευρά. Δηλαδή, αν είναι να τα αφήσετε για 2 ώρες, στη 1 ώρα θα μου τα γυρίσετε από την άλλη πλευρά. Θα αφήσουμε λοιπόν τη ζύμη να ξεκουραστεί μέσα στο λάδι και στη συνέχεια θα σας δείξω πώς θα ανοίξετε πάρα πολύ εύκολα σπιτικό, τραγανό, υπέροχο φύλλο για πίτες. Μετά λοιπόν από 2 ώρες και εφόσον έχουμε γυρίσει τη ζύμη και από την ανάποδη, έχουμε αυτή εδώ την εικόνα που βλέπετε και αυτό το οποίο θα κάνουμε είναι το εξής. Θα πάρουμε ένα κομμάτι ζύμης πάνω στο τραπέζι, θα πάρω και λίγο από το λάδι. Δυστυχώς δεν έχω μεγάλο πάγκο κουζίνας για να σας το έδειχνα στην πλήρη του έκταση. Αυτό είναι το γνωστό φύλλο αέρος. Λοιπόν, δεν μπορώ να κάνω τώρα τινάγματα και τραβήγματα, οπότε θα σας δείξω τον πιο απλό τρόπο. Ανοίγουμε με το χέρι. Προσέξτε, πιάνω, τραβάω λίγο, το αφήνω, τραβάω λίγο, το αφήνω. Εννοείται ότι μπορείτε να φτιάξετε αυτές τις πιτούλες με κλασικό φύλλο που θα ανοίξετε με τον πλάστη ή με φύλλο κρούστας που είναι νηστίσιμο. Αλλά εδώ είναι πάρα πολύ απλό, είναι πάρα πολύ εύκολη τεχνική. Θα σας σκιστεί και σε κάποια σημεία το φύλλο, είναι λογικό, μην ανησυχήσετε. Βλέπετε τι κάνω. Εδώ θα προσπαθήσω κατά το δυνατόν να το ανοίξω ορθογώνιο. Και δείτε πόσο ωραία ανοίγει το φύλλο μας. Αν δεν είστε σίγουροι, μπορείτε να δοκιμάσετε με μία μικρή ποσότητα, δηλαδή βάλτε 100 γραμμάρια νερό και 200 γραμμάρια αλεύρι, λίγο λαδάκι, λίγο ξύδι και φτιάχτε τη ζύμη και κάντε πειραματισμό να δείτε αν μπορείτε να την ανοίξετε. Λοιπόν, αυτό εδώ, από το ταψί μου θα πάρω λίγο λάδι και θα το βάλω εδώ, βλέπετε. Και τώρα, επειδή είναι πάρα πολύ λεπτό το φύλλο, θα το γυρίσω λίγο εδώ στο εσωτερικό. Θα γυρίσω και την άλλη πλευρά.
Οπότε έχουμε αυτή εδώ την εικόνα. Μπορείτε να τα κάνετε ρολάκια ή τετράγωνα ή σε όποιο άλλο σχήμα θέλετε. Εγώ τώρα θα γυρίσω λίγο και αυτά. Και τώρα αυτό θα το ξανανοίξω λίγο. Βλέπετε, τα φύλλα δεν θα χαλάσουν, δεν θα ενωθούν γιατί είναι το λάδι. Θα βάλω εδώ λίγη από τη γέμιση για τη μιλόπιτα. Και θα κλείσω. Και έχουμε αυτό εδώ το ωραίο μιλοπιτάκι. Και θα τοποθετήσουμε το μιλοπιτάκι μας μέσα σε ένα ταψί. Και θα συνεχίσω ακριβώς με τον ίδιο τρόπο με τα υπόλοιπα μπαλάκια. Θα σας δείξω ακόμα ένα. Προσέξτε, μπορείτε να το κάνετε και έτσι, να το ανοίξετε δηλαδή με πίεση πάνω στο τραπέζι, αν φοβάστε ότι σηκώνοντάς το, ότι μπορεί να σας σκιστεί. Το καταλαβαίνετε, η σωστή τεχνική είναι αυτή. Βλέπετε, τραβάω, αφήνω, τραβάω, αφήνω, τραβάω, αφήνω. Αλλά αν σας φοβίζει, απλά εδώ, αυτό. Εδώ σκίστηκε λίγο, μη σας απασχολεί, θα το καλύψουμε. Λοιπόν, θα γυρίσω αυτά εδώ μέχρι τη μέση, αυτό από εδώ, εδώ θα βάλουμε λάδι. Είπαμε το λάδι που έχει το ταψί θα το χρησιμοποιήσουμε όλο. Αυτό θα βοηθήσει να γίνει το φύλλο μας πάρα πολύ τραγανό. Κλείνω εδώ. Θα κλείσω και από την άλλη. Ωραία. Οπότε γέμιση και τυλίγουμε. Έτοιμο το μιλοπιτάκι μας. Θα πάει και αυτό στο ταψί και θα συνεχίσουμε κατά τον ίδιο τρόπο με τα υπόλοιπα. Και τα μιλοπιτάκια μας είναι έτοιμα όπως βλέπετε. Από πάνω ρίξαμε το υπόλοιπο λάδι, ό,τι είχε περισσέψει. Και αυτό που μένει να κάνουμε είναι να ψήσουμε τα μιλοπιτάκια σε προθερμασμένο φούρνο, κλασικός φούρνος, αντίσταση πάνω κάτω, στους 200 βαθμούς Κελσίου για περίπου 50 λεπτά με 1 ώρα. Θα τα πούμε λοιπόν όταν τα μιλοπιτάκια μας είναι έτοιμα. Και μετά από περίπου 55 λεπτά ψησίματος τα μιλοπιτάκια μας είναι έτοιμα. Τρώγονται όπως είναι, αλλά μπορούμε να πασπαλίσουμε με ζάχαρη άχνη και λίγη κανελίτσα.
Πασπαλίζουμε με λίγη ζαχαριάχνη. Και προαιρετικά, όπως σας είπα, μπορούμε να βάλουμε και λίγη κανελίτσα. Και μοσχομύρισε το σπίτι με τη μυρωδιά από το ψημένο μήλο, το ζυμάρι και την κανέλα. Και πάμε λοιπόν να βγάλουμε λίγα μήλοπιτάκια σε ένα ωραίο πιάτο για να τα σερβίρουμε. Και να σας δείξω λοιπόν, για προσέξτε εδώ και ακούστε, πόσο κριτσανιστό είναι το φύλλο και πόσο υπέροχη είναι η γέμιση του μήλου. Αυτό εδώ λοιπόν είναι το τελικό αποτέλεσμα. Παραδοσιακά νηστίσιμα μήλοπιτάκια με χειροποίητο φύλλο, το οποίο ανοίξαμε χωρίς πλάστη. Είναι το επαναβαζόμενο φύλλο αέρος ή φύλλο λαδιού. Αυτή ήταν λοιπόν η συνταγή μας. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Καλή συνέχεια. Να είστε όλοι καλά.